Πότε ένας άνδρας παρουσιάζει υπερτροφία του προστάτη, ποια είναι τα συμπτώματα και πώς αντιμετωπίζεται το πρόβλημα? Απαντήσεις για όλα αυτά μας δίνει ο χειρουργός ουρολόγος Ευστράτιος Χατζηδημητρίου. Κύριε Χατζηδημητρίου, πότε ένας άνδρας πρέπει να ανησυχήσει για το ενδεχόμενο να παρουσιάζει υπερτροφία του προστάτη? Θα πρέπει να ανησυχεί όταν η υπερτροφία του προστάτη θα αρχίσει να του δίνει συμπτώματα. Τα συμπτώματα. Όταν θα αρχίσει να ξυπνάει τη νύχτα, δηλαδή θα τον ξυπνάει το γεγονός ότι πρέπει να πάει τουαλέτα. Πράγμα που δεν συνέβαινε πριν. Όταν το πρωί θα υπάρχει μια καθυστέρηση στην έναρξη της ούρησης. Πράγμα που δεν το είχε επίσης πριν. Όταν θα αρχίσει να έχει τσούξιμο ή θα αισθάνεται ότι η ούρηση δεν ήταν πλήρης. Δηλαδή οι περισσότεροι αναφέρουν ότι πήγα στην τουαλέτα, ούρισα, αλλά μετά θέλω να ξαναπάω. Αυτό σημαίνει ότι η κίστη δεν έχει αδειάσει. Αυτά είναι τα κύρια συμπτώματα της πάθησης. Τα οποία βέβαια δεν γίνονται ούτε όλα μαζί, ούτε και απότομα. Γίνονται σιγά σιγά και το ύπουλο της υπόθεσης είναι ότι ο ασθενής συμβιώνει με αυτά, συνηθίζει. Συνήθως σε τι ηλικίες παρουσιάζονται αυτά τα συμπτώματα? Τα συμπτώματα συνήθως παρουσιάζονται μεταξύ 5ης και 6ης δεκαετίας της ζωής. Τα πιο έντονα είναι μεταξύ 60 και 70. Οι άντρες που λόγω των συμπτωμάτων αυτών καταλαβαίνουν αμέσως ότι έχουν κάποιο πρόβλημα, σε τι εξετάσεις πρέπει να υποβληθούν? Η πρώτη εξέταση είναι ένα υπερηχογράφημα νεφρών, ουρητήρων και ουροδοχοκίστιος προ και μετά ούρηση, δηλαδή μια μέτρηση της ποσότητας των ούρων στην κίστη πριν την ούρηση και μια μέτρηση μετά. Για να δούμε αν υπάρχει υπόλοιμα, δηλαδή αν η κίστη κενώνεται πλήρως ή όχι. Λοιπόν, το δεύτερο είναι μια μέτρηση του όγκου του προστάτη, πάλι υπερηχογραφικά. Και το τρίτο είναι μια μέτρηση της ροής των ούρων, δηλαδή η ούρηση γίνεται σε ένα μηχάνημα το οποίο μετράει το χρόνο, τη διάρκεια της ούρησης και την πίεση με την οποία βγαίνουν τα ούρα, δίνει πολλές πληροφορίες για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται ο ασθενής. Αυτό είναι το ορολογικό check-up. Ναι. Ποιες είναι οι επεμβατικές επιλογές που έχουν οι άνδρες που έχουν υπερτροφία του προστάτη? Εντάξει, υπάρχουν τρεις τρόποι για το χειρουργείο της υπερτροφίας του προστάτη. Οι δύο είναι διουρηθρικοί, δηλαδή διαμέσου της ουρήθρας αφαιρείται ο προστάτης. Ο ένας διουρηθρικός είναι το λεγόμενο τούρις, το οποίο αφαιρεί τμήματα του προστάτη μέσω της ουρήθρας. Ο δεύτερος διουρηθρικός είναι το λέιζερ, το οποίο κάνει εξάχνωση, δηλαδή εξατμίζει τα προστατικά κύτταρα. Αυτό είναι πιο ανώδυνο και πιο ανέμακτο. Και ο τρίτος είναι σε πολύ μεγάλους προστάτες, στο ανοιχτό χειρουργείο ή αλλιώς ουρολογικά η υπερηδική διακυστική προστατεκτομή. Και πώς και με ποιο τρόπο επιλέγεται η χειρουργική αντιμετώπιση του κάθε ασθενούς? Έχει να κάνει με το μέγεθος του προστάτη, με την ηλικία του ασθενούς και με το προσδόκιμο ζωής του. Ιωάννα Αλεξίου για το Doctor's Channel.